Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας μιλήσω για ένα project με το οποίο θα μπορείτε μέσω του πολυμέτρου να ελέγχετε διόδους Zener. Οι περισσότεροι θα γνωρίζετε ότι η δίωδος Zener κατά την ορθή πόλωση εμφανίζει τη συμπεριφορά μιας κοινής διόδου, δηλαδή έχει μια πτώση τάσεως άκρατης γύρω στα 0,5 με 0,7 βολτ, αλλά κατά την αντίστροφη φορά πόλωσης εμφανίζεται το φαινόμενο Zener, δηλαδή μια Zener ας πούμε που είναι 6,8 βολτ σημαίνει ότι αν την πολλώσεις ανάστροφα θα εμφανίσει στα άκρα της τα 6,8 βολτ. Αυτό όμως για να το δεις με ένα πολύμετρο δεν γίνεται, γιατί το πολύμετρο δεν έχει φτιαχτεί για αυτή τη δουλειά. Θα σας δείξω λοιπόν πώς μπορούμε να ελέγχουμε αυτές τις διόδους, οι οποίες πολλές φορές λόγω της τριβής τους μέσα σε ένα κουτί που βρίσκονται μαζί με άλλα εξαρτήματα κλπ. Ή επειδή είναι πολύ μικρές, δεν φαίνονται τα αναγραφόμενα χαρακτηριστικά τους. Ή θα πρέπει να είσαι 15 χρονών για να μπορεί να το διαβάσεις, ή θα πρέπει να έχεις μεγεθυντικούς φακούς συνέχεια, αλλά και πάλι αν έχεις σβήσει η αναγραφόμενη τιμή, δηλαδή το 6,8 ή το 5,1 ή το 15,1 ή ό,τι είναι η τάση της, η τάση Zener, δεν θα μπορέσεις να το δεις. Λοιπόν, θα δούμε τώρα μια πανεύκολη κατασκευή που μέσω του πολυμέτρου θα ελέγχουμε τις διόδους και θα ξέρουμε τι τάση έχουν, αλλά και αν ακόμα δεν είναι η τάση αυτή που αναγράφεται, γιατί έχουν και ανοχές, μπορεί να χρειάζεται σε κάποιο κύκλωμα να χρειαζόμαστε κάποια ακρίβεια μεγαλύτερη. Μπορεί η Zener να λέει 5,6 βολτ και στην πραγματικότητα να είναι 6. Αυτά όλα θα μπορούμε να τα δούμε με αυτό το κύκλωμα που θα σας δείξω. Εδώ έχω 4 διόδους. Είναι 4 διόδοι Zener, οι οποίες όπως μπορείτε να δείτε είναι πανομοιότυπες. Είναι μικρής ισχύως. Εδώ σε αυτό το σημείο, που είναι η μαύρη λωρίδα από αριστερά, υποδηλώνει την κάθοδο της διόδου. Και το άλλο σημείο είναι η άνοδος. Αν τις βάλω σε ένα κοινό πολύμετρο, όπως αυτό, το βάζω στο diode, εδώ, βλέπετε που άναψε το σύμβολο της διόδου, και τη μετρήσω με την ορθή πόλωση, δηλαδή βάλω τη μαύρη λωρίδα στο μαύρο, που είναι το πλην, και την άνοδο, που είναι η κάθοδος, η μαύρη λωρίδα, την κάθοδο. Και εδώ είναι η άνοδος, πάει στο συν. Βλέπουμε μια πόλωση 0,711. Που σημαίνει ότι είναι 711 mV, είναι η ορθή πόλωση της διόδου. Συμπεριφέρεται σαν απλή δίωδος. Στη συνέχεια βάζω το πολύμετρο στα volt. Volt DC. Συνδέω αυτά τα δύο κορκοδιλάκια που θα σας πω μετά τι είναι. Μαζί με αυτά. Στη συνέχεια παίρνω μία δίωδο και παρατηρώ που είναι η μαύρη γραμμή. Η μαύρη γραμμή είναι από εδώ, που σημαίνει ότι αυτή είναι η κάθοδος. Αφού είναι η κάθοδος λοιπόν και εγώ θέλω να την πολλώσω κατά την ανάστροφη φορά για να λειτουργήσει σαν Zener, θα πρέπει την κάθοδο να τη βάλω στο κόκκινο, που είναι το συν. Τη βάζω λοιπόν έτσι τη δίωδο, την πιέζω λίγο για να κάνει επαφή και βλέπω αμέσως την τάση, 5,1 βολτ. Οκ, είναι μια Zener 5 βολτ. Παίρνω την επόμενη. Και αυτή κατά την ίδια φορά. Η μαύρη λωρίδα θα πάει στο συν. Τη βάζω πάνω και βλέπω ότι είναι μια δίωδος 9,1 βολτ. Παίρνω την άλλη, ομοίως, βλέπω ότι είναι 12,2 βολτ. Και η τελευταία, η οποία είναι 15,6 βολτ. Αυτά τα δύο καλώδια που σύνδεσα, το ένα είναι αυτό εδώ, είναι ένα καλώδιο που έχει αυτό το πράγμα, 10 mA current source, μια πηγή ρεύματος 10 mA είναι, που καταλήγει σε ένα κονέκτορα, σε μια μπανάνα.
Αυτή είναι η πηγή ρεύματος, ο συμβολισμός της, μια πηγή ρεύματος 10 mA που υλοποιείται από ένα LM317, το οποίο είναι ένα regulator, ένας ρυθμιστής τάσεως, ο οποίος μπορεί να δεχθεί στην είσοδό του 37V. Κάποιοι κατασκευαστές δίνουν και 40V. Είναι η διαφορά της εισόδου από την έξοδο. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μέχρι 37 για λόγους ασφαλείας, να μην καταστραφεί. Χρειαζόμαστε ακόμα μία αντίσταση 120 ohm, συνδεδεμένη από το 2 ποδαράκι στο 1. Το 3 ποδαράκι παίρνει τα συν 37V και το πλην από το τροφοδοτικό μας έρχεται με ένα άλλο καλώδιο. Το ρεύμα του τροφοδοτικού δεν χρειάζεται να είναι παραπάνω από 30 mA, αλλά και 50 και 100 και 200 να είναι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, γιατί αυτό είναι πηγή ρεύματος, οπότε πάντα στην έξοδό του δίνει 10 mA, όπως βλέπετε εδώ. Και αυτό γιατί πρέπει να προστατεύεται η δίωδος Zener. Αν περάσει ανεξέλεκτο ρεύμα από εδώ θα την καταστρέψει. Με αυτή την πηγή ρεύματος όμως προστατεύουμε τη δίωδο Zener, η οποία απολώνεται ανάστροφα και μετράμε την τιμή της, την τιμή πόλωσης, πάνω σε ένα πολύμετρο όπου έχουμε βάλει τον επιλογέα στα volt και πάνω στην οθόνη παρακολουθούμε την ένδειξη που μας δείχνει η τάση Zener. Αυτό είναι όλο το κύκλωμα, δεν είναι κάτι σπουδαίο, όμως πρέπει να δείτε κάτι. Σε αυτή τη φωτογραφία εδώ βλέπετε 19,937. Είναι τα volt που έχω ρυθμίσει το τροφοδοτικό, γιατί είναι ρυθμιζόμενο τροφοδοτικό. Εμφανίζονται πάνω στους ακροδέκτες του πολυμέτρου διαμέσου της πηγής ρεύματος, αφού δεν υπάρχει η Zener. Άρα το πολύμετρο εκείνη τη στιγμή μου μετράει τα 20V που έχω ρυθμίσει εγώ πάνω στο τροφοδοτικό μου. Και όταν βάλω, όπως βλέπετε, τοποθετήσω εδώ τη δίωδο Zener, αυτομάτως η τάση αυτή πέφτει στα 5,1, που είναι η τάση αγωγημότητας της διόδου Zener. Δηλαδή στον αέρα είχαμε τα 20V και όταν μπει το φορτίο που είναι η Zener, η τάση πέφτει στα 5,1. Δείχνει δηλαδή την αναγραφόμενη τάση της Zener. Στην ουσία δηλαδή αυτό το κύκλωμα κάνει ένα περιορισμό ρεύματος, ούτως ώστε δεν θα καταστραφεί ποτέ το υποέλεγχο εξάρτημα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ γραφτείτε στο κανάλι μου. Ευχαριστώ.